Ότι αντιμετωπίζεται ένα θέμα που είναι καθαρά. Δεν είναι πως. Λέω, είναι ένα θέμα που είναι καθαρά. Είναι υπουργός Γεωργίας και θέλουμε να πούμε άμα έρχεται να κάνετε εκείνη τα δικά σας και εμείς και εγώ είμαστε. Όχι σταμάτα. Και εδώ πήγαινε στην τηλεόραση. Δεν χρειάζεται να μην βλέπει τηλεόραση. Στο ίδιο χώρο ανήκουμε. Μετά τις εκλογές τι να το κάνουμε, που θα πουληθεί δοδόνη. Όχι σε παρακαλώ, εδώ από τη δοδόνη τι κάνουμε. Αυτό μας πονάει. Όχι τα εκλογικά τα κέντρα τα δικά σας. Γι' αυτό ήρθε εδώ. Αυτό πληρώνει ο λαός. Έσχος. Έσχος. Ντροπή σας. Δεν έχει αντίρρηση να δει αντιπροσωπεία και να σας δει κι όλους σας. Δεν έχει καμία. Να κάτσει 2 λεφτά. 2 λεφτά ζητά. Αλλά ένα λεφτό. εντάξει ρε Μιχάλη, εντάξει ρε ήρωα. Δεν είναι θέμα ήρωα. Να του πεις ότι να σταματήσει ένα λεφτό. Δεν έχει αναφέρει τον κύριο Σκατανίδη. Εδώ μας πονάει. Δεν έχει αντίρρηση να δει αντιπροσωπεία και να του πείτε ό,τι θέλετε. Εγώ απέναντί σας, Υπάρχει ένα σοβαρό επειδή απέναντί σας, εγώ λέω επειδή απέναντί σας, ό,τι και να λέω ο καθένας. Ξέρετε και τη στάση μου, ξέρετε ότι προέρχομαι και είμαι συνάδελφος, αλλά θεωρώ ότι η κίνηση δεν είναι ενάντια στην κυβέρνηση, είναι ενάντια σε μένα. Όχι, κάνεις λάθος. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Χούντα έχετε κάνει ρε! Χούντα έχετε κάνει! Εγώ είμαι λαμόγιο. Εγώ είμαι λαμόγιο. Χούντα! Άλλο σε ρωτάω παιδάκι μου. Εσένα ρωτάω παιδάκι μου. Βεβαίως, τι να κάνω. Είμαι λαμόγιο. Βεβαίως, από αυτό Είμαι λαμόγιο εγώ. Τι κάνετε αυτές. Εγώ είμαι λαμόγιο. Βεβαίως. Βεβαίως. Δεν τρέπεσαι ρε. Εγώ να τρεπώ. Δεν τρέπεσαι. Χούντα είστε, χούντα! Δεν τρέπεσαι. Χούντα του Πάσου και του Μουδού. Έχετε κάνει χούντα. Δεν τρέπεσαι για το που λες. Δεν τρέπεσαι για το που λες. Μέσα σε 6 μέσα σε 6 μας καταστρέψαμε. Έχουμε δουλειά. Έχουμε δουλειά, πάμε. Έχουμε δουλειά. Έχουμε άλλη δουλειά τώρα, πάμε. Έτσι παραγωγούς είπε. Πάμε. Εγώ δεν θέλω αστυνομία. Έλα εδώ να τα πεις εδώ, πού είναι ο Επαναστάτης. Εδώ. Εδώ ο Νίκος Επαναστάτης, ο μεγάλος ο ήρωας. Λέει ότι είμαι εγώ λαμόγιο. Όχι, δεν είπε λαμόγιο. Λαμόγιο είναι ο Κόντος. Λέει λοιπόν εδώ. Είπε συγκεκριμένα, δεν είπε για σένα. Μην πιάσεις. Πού το εγώ είπα. Το ρώτησα 3 φορές λοιπόν. Και του λέω εγώ είμαι λαμόγιο και μου λέει είσαι λαμόγιο. Ο Νίκος ο Επαναστάτης εδώ, ο ήρωας. Ο ήρωας ο Επαναστάτης. Άσε ρε την κάμερα. Ο Επαναστάτης εδώ ο δικός σας. Ο κύριος Κόντος είναι λαμόγιο. Δεν ξέρω, εγώ δεν είμαι. Εμείς ξέρουμε καλά. Δεν ξέρουν ποιος είναι ο Κόντος στα Γιάννα μας μου λέτε. Ο μεγαλύτερο λαμόγιο, ο μεγαλύτερος. Ο πρόεδρος της Θεσσαλονίκης καλύπτει τα Γιάννα. Και τρουθούμε να λέω εγώ. Θα τον διώξει αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί θα φύγει. Ο λαμόγιο. Πρώτος χρόνια καλύπτει τα Γιάννα, αυτός ήταν. Θα παπούσε μαθανόηση.